Πρώτη παρτίδα σπετζοφάι. Με το 3 όλοι οι παίχτες γυρνάνε μία από τις κάρτες του Cash and Guns και όσοι έχουν κοινό κυνηγάνε το totem. 1, 2, 3. Το τοποθετεί μπροστά της και το κουδουνάκι μπαίνει στο κεντρικό ταμπλό. Ο πρώτος παίχτης, ο οποίος καθορίζεται με το ρίξιμο ενός ζαριού. Για να δούμε ποιος θα φέρει το μεγαλύτερο. Ποιος είναι? Ξεκινάει η Μυρτώ. Παίρνει το token του πρώτου παίχτη. Να συστήσουμε λίγο τις ομάδες. Πρώτη ομάδα, Μυρτώ και Χριστίνα. Δεύτερη ομάδα, Γιώργος και Κατερίνα. Τρίτη ομάδα, Αργυρό και Γιάννης. Και ο πρώτος παίχτης παίρνει το τηγανάκι και ρίχνει στο μεγάλο τηγάνι. Μαθαίνουμε να μετράμε. 10, 15, 19, 20, 22. Και μετακινούμε τον Ραλφ. Όχι, το δεύτερο. Και παίρνουμε τον Έντγκαρ. Πρώτη δοκιμασία. Το τηγάνι το πάμε στη μέση. Βγάλει το νεράκι. Να το βάλω, κάνεις παρουσίαση. Έντγκαρ. Πρώτη δοκιμασία. Όλοι οι παίχτες, εγώ πρέπει να το κάνω, παίρνουν και βγάζουν έξω τα σαλάμια τους. Ακουμπάνε στο πίσω μέρος της καρέκλας τους. Ναι. Ακουμπάμε τον Έντγκαρ στο κέντρο του τραπεζιού. Και με το 3. 1, 2, 3. Έτσι. Επιστρέφει στο κουτί του. Και η ομάδα του Γιάννη και της Αργυρός παίρνουν ένα κυβάκι. Έτσι. Το token του πρώτου παίχτη μετακινείται στον επόμενο, στην Κατερίνα. Είναι μεγάλο λίγο. Και όλοι ετοιμάζουν τις κάρτες του Cash and Guns. Με το totem τι γίνεται? Πρέπει να έχουμε κοινό με κάποιον άλλον. Μετά, αφού το αρπάξουμε, τι γίνεται? Μετακινείται στο tracker, Στο νούμερο 1. στο νούμερο 1. Πρέπει να στο ένα το δικό σας. Για να το πάρετε με την πάνω. Με το 3, με το 3, 1, 2, 3. Δεν είχαμε κανένα. Νικητής η Κατερίνα. Το τοποθετεί μπροστά της. Ο Γιώργος προχωράει 1 στο tracker τον κλέφτη. Και η Κατερίνα παίρνει το τηγανάκι και ρίχνει. Όχι, δεν είναι καλή ιδέα. 11, 14, 15, 16, 19. Θα το δείχνει αυτό. 1, 2, 3. 3. 3. Ξανά, διαδικασία. 1, 2, 3. 4.
Τέσσερα. 15. Ήταν τυχαίο, να ξέρετε. Εγώ θα σου ρίχνω. Πού είναι το κουδουνάκι? Λοιπόν, με το χτύπημα του κουδουνιού ξεκινάνε και προσπαθούν ο ένας να πετάξει μπισκότο στο συμπαίκτη του. Όλοι οι παίκτες προσπαθούν ταυτόχρονα. Ένας από κάθε ομάδα πετάει. Οι ομάδες κανονίζουν ποιος θα ξεκινήσει να πετάει, χτυπάνε το κουδούνι, όποιος προλάβει και πάμε. Έχει τελειώσει η δοκιμασία. Νικητές, κλέβοντας, η Χριστίνα και η Μυρτώ. Δεν είχες διευκρινίσει αν πρέπει να το πετάμε. Φυσικά Και κερδίζουμε. είναι δίκαιο γιατί δεν το τοποθέτησε στο στόμα αλλά της το πέταξε. Δεν είπε πουθενά κανένας από ποια απόσταση. Βάζουν ένα κουτάκι λοιπόν. Ένα... Στο σωστό. Το τοτέμ τοποθετείται ξανά στο κέντρο. Το κουδουνάκι εκτός. Μετακινείται ο πρώτος παίχτης. Το token του πρώτου παίχτη στην Αργυρό, η οποία Αργυρό θα πει το 1, 2, 3 γυρνώντας την κάρτα του Cash and Guns. 1, 2, 3. Εγώ πάλι δεν κατάλαβα. Ούτε που είναι αυτό. Μπράβο όμως. Πάμε στο 1, Ωραία. Και ρίχνω στο λάδι. Και ρίχνω τα ζάρια. Λοιπόν, 10, 15, 18. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Και τώρα η διαδικασία με τα αυγά. Ένας παίκτης από κάθε ομάδα παίρνει ένα αυγό. Διαλέγεται ποιος. Να πάω εγώ. Εγώ με αυτό θα κλείσω το μάτι μου. Μπορείς να το βγάλεις για λίγο. Ευχαριστώ πολύ. Δένουν τα μάτια τους. Για να σας ακούσω πριν δέσετε τα μάτια σας να λέτε το τραγουδάκι όλοι. Όλοι. Μυστικό, καθαρίζω ένα αυγό. Πρέπει νύχτα να μας φάει. Τέξτ. Όλης πετσοφάει. Δεν τα άκουσα καλά, άλλη μία. Για ένα σαν μυστικό, καθαρίζω ένα αυγό. Πρέπει νύχτα να μας φάει. Παίξτε όλης πετσοφάει. Λοιπόν, παίρνετε τα αυγά στα χέρια Δεν βλέπω τίποτα, παιδιά. Τα αυγό στο σπάκι. και με το που θα ακούσετε το κουδουνάκι προσπαθείτε να καθαρίσετε το αυγό και μετά πρέπει να βρείτε το κουδουνάκι και να το πατήσετε. Δεν θα είναι πάνω εκεί. Εκεί θα είναι. Στο κέντρο του ταμπλό κατεβάσουμε τον Ρalph για να μην δυσκολεύει. Λοιπόν, με το χτύπημα του κουδουνιού ξεκινάτε. Για ένα σαν μυστικό, καθαρίζω ένα αυγό. Πότε φοράμε. Νικήτρια. Δεν ζεις απολύτως τα παιδιά, πραγματικά. Να σου πω, πού το αυγό, το άλλο αυγό που είναι. Το άλλο το αυγό που είναι. Το παιχνίδι είναι σηκέ, έτσι. Πάρτε ένα κυβάκι στα αυγά. Ο Γιώργος τόσο μας το κάνει το ωραίο. Τώρα αυτό χάλασε το ωραίο, Γιώργο, μπορεί να το φάει.
μπερδέψετε τον Ραλφ. Το token του νέου παίκτη τοποθετείται στη Χριστίνα. Αν δεν τους κερδίσει. Τα χρησιμοποιημένα βουλάκια. Αφού έτσι πήγε. Ναι, δεν πάει στην ίδια ομάδα. Τα χρησιμοποιημένα βουλάκια, παρακαλώ. Του Γιώργου είναι σαν καινούριο, δεν χρειάζεται. Ωραία, έπαθε να κάνει. Το οποίο το καθαρίσει και το κάνει μια έτσι, δεν το καθάρισε. Και Να δούμε το replay, Χριστίνα. Έχει κάνει το μαθήμα βάση κατευθείαν. βοηθάτε. Κάρτες πρώτα. Ναι, κάρτες. Εσύ δεν είσαι ο πρώτος. Α, πάμε. Μπερδεύεις με. Το δικό Ένα, Το δικό μου, το δικό σου. 2, 3. Πάλι έχουμε κάνει ένα. Δεν είναι τίποτα, μόνο δεν είναι τίποτα. Ξαφνικά. Ποιος πήρε το τοτέμ, προχωρήσατε το tracker. Εσείς, βάλτε 2. Ωραία. Τέλεια. Διαδικασία των γλωσσοδετών. Θα το κάνεις. Κάθε ομάδα τραβάει μια κάρτα χωρίς να τη δει από τους γλωσσοδέτες. Παιδιά, όχι έτσι. Εντάξει. Και οι υπόλοιποι, ναι, θα πρέπει να είναι ένα λάξ. Ο πρώτος παίκτης αποφασίζει σε όλες τις ισοπαλίες. Α, εγώ δηλαδή. Ναι. Έτσι, όπως είμαστε. Όπως έχει. Ωραία. Με το χτύπημα του κουδουνιού όλοι προσπαθούν να πούνε το γλωσσοδέτη. Όποιος το καταφέρει σωστά και χτυπήσει το κουδουνάκι, παίρνει το αντίστοιχο κυβάκι. Πάμε. Νομίζω τι είπες, εγώ δεν έμεινε. Αυτό που έδωσε. Είναι πολύ εύκολο. Πολύ εύκολο ήταν. Το έκανα εύκολο. Είχε μία γραμμούλα. Θέλω να ξέρω ότι ξέρεις, ότι θέλω να μάθω ότι ξέρεις. Ξέρεις. Ωραία. Εμείς και εσύ. Ποιος κέρδισε. Εμείς! Το βάλατε. Το βάλαμε. Το βάλει κι άλλο. Ωραία, δεν είναι. Τώρα ο Γιώργος. Κάρτες Cash and Guns. Με το χέρι που γυρνάς την κάρτα το πιάσεις. Έτσι πρέπει. Τι άμα... Γιατί Έτσι θα ο κάνουμε. Πέρας το κάνει έτσι. Όλοι έτσι, παιδιά. Έτσι το σωστό. Εγώ το συμπάω. Έτσι γιατί το κάνει με το άλλο χέρι. Το ίδιο το κάνω. Ωραία, το πρέπει. Πίσω τώρα. Ωραία, πάμε. Δεν θα πήρατε Τι κάνουμε, τι κάνουμε. δεν είναι σωστό. Ναι, Παντελή, εσύ με Ένα, δύο, τρία. Ποιος θα το πει. Άλλη κάρτα. Ο πρώτος παίκτης το λέει. Να το πει. Ναι, από το παιχτή. 1, 2, 3. Εντάξει, εντάξει. Ούτε καν. Δεν έχουμε κανέναν, ίδιο έχω. Αλλά είναι μαζί. Δεν θέλω να προχωρήσω. Τώρα Γιώργο δεν καταλήγει. Όλα καλά. Όλα καλά. Ο Edgar. Το καλό. Ήρθε η ώρα. Τη Μανούλα. Πίσω όλοι. Να είμαστε έτσι. Ναι, μυρίζει.
Έτσι. Τι έτσι, Χριστίνα, μην τα λες το Edgar. Είναι δύο μετά η κοπέλα, πού να κρατήσει. Σωστό. Ακουμπάμε τις πλάτες στο πίσω μέρες. Αυτό όμως. Όχι, δεν γίνεται. Not fair. Καθόλου fair αυτό. Όχι μπισκότο, σαλάμι. Και ποικιλία. Ακουμπάμε πίσω. Ακουμπάμε πίσω. Άκου Edgar. Το φάει Edgar. Έτσι, είπα το χέρι έτσι. Έτσι, να. Εδώ. Πάρε τη Έλα μανούλα. Edgar φασολαμάκι. Μανούλα. Edgar. Edgar, θα πάρει το σαλαμάκι από τη μανούλα. Έλα Edgar φασολαμάκι. Έλα. Έλα Edgar ένα σαλαμάκι να φας. Τι είναι το σαλάμι, δεν είναι καλό. Edgar, θα πάρει το σαλαμάκι. Δεν θέλει, τι κάνουμε τώρα. Μπορείς να μπισκοτάκι Edgar. Έλα, φάτο. Ξέρεις, από τα δικά του φαίνεται. Το φάγε, παιδιά, το φάγε. Δεν ήταν δίκαιο πολύ αυτό. Παρ' όλα αυτά νικήσαμε. Έτσι λοιπόν συνεχίζεται το παιχνίδι μέχρι μία ομάδα να συμπληρώσει όλα τα κουτάκια του ταμπλό της. Η ομάδα που θα τα συμπληρώσει πρώτη είναι η νικήτρια και μετά, έστω ότι η Χριστίνα, ο Έντγκαρ και η Μυρτώ είναι νικητές. Έστω. Η κοπέλα του δημιουργού του παιχνιδιού. Παίρνουν η κάθε μία από ένα πιστόλι για να αποφασίσουν ποιος έχει κερδίσει. Λοιπόν, μετράνε οι υπόλοιποι παίχτες που τρώνε μπισκότα 1, 2, 3 και γυρνάνε κάρτες. Αν έχουν το ίδιο, όποιος τεντώσει πρώτο στο πιστόλι και πει μπανκ, κερδίζει. Οι δυο σας σηκώνετε τα όπλα ψηλά. Γυρνάτε με το 3 κάρτες. Αν έχετε ίδια, ο πρώτος που θα πει μπανκ είναι ο νικητής. Μπορείτε να ανακατέψετε. Σε περίπτωση που κάποιος κάνει λάθος, χάνει και κερδίζει ο άλλος. Οι υπόλοιποι παίχτες λένε 1, 2, 3. 1, 2, 3. Μπακ! Νομίζω ότι η Μυρτώ νίκησε. Συγχαρητήρια.